με Big Brother. Πόσες μέρες είμαστε εδώ με χάρη Big Brother? 110 και σήμερα. Δαιμονή δεν έχουμε δει Big Brother. Σε παρακαλώ Παναγιώτη, αυτά θα τα δεις μετά. Σε παρακαλώ. Έλα, σοβαρά. Τις κάτα έρθαμε με χάρη. Καλά, εντάξει. Θα δώσω 2 ψήφους στο Σταύρο. Ναι. Επειδή είμαι σίγουρος ότι με ρουφιάνεψε. Πέρα να ψήφισε και αυτός Big Brother. Δεν μπορώ να σου το πω αυτό. Σκάσε μου λευκή. Και ακόμα επειδή η συμπεριφορά μου στο σπίτι είναι ανεπίτρεπτη, κάνει συνέχεια σαν παιδί και μου σπάσει τα χέρια. Αυτά για το Σταύρο. Και θα δώσω κι άλλο ακόμα ένα ψήφο. Δεν γίνεται αυτό. 2 ψήφους κι άλλο ένα δίνω Big Brother. Α, ναι, συγγνώμη. Καλά Big Brother και εσύ, ότι κάνουμε εμείς εδώ μέσα στο 110 μέρες. Κι άλλο ένα ψήφο ως το Βασίλη. Ναι. Έχω ένα τίκ με τα μάτια. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Επειδή μας έχει αδειάσει ένα αποθήκη, το ψυγείο, όλο τρώει και δεν μπορούμε άλλο Big Brother. Έχουμε αγανακτήσει εδώ πέρα. Sorry για το τίκ μου. Φύγε λευκή. Sorry λευκή. Αυτά Big Brother. Όχι, μου έκολε λευκή. Να πάμε και τα ζώα. Εντάξει Παναγιώτη, μπορείς να φύγεις. Μαλάκας το διάβολο. Γιατί δεν μιλάς ρε Big Brother? Τέλος πάντων, κρατάς κακία. Γεια σου. Α, πώς το είπατε? Είχαμε πρόβλημα με το μικρόφωνο. Εντάξει, συγχωρημένος. Λοιπόν, ξέρεις ότι αυτή τη στιγμή Big Brother είναι πολύ δύσκολη. Πραγματικά δεν ξέρω ποια να ψηφίσω. Το σκέφτηκα το πράγμα. Και θα ρίξω 2 αρνητικούς ψήφους στο Σταύρο, επειδή δεν μου απαντάει τις ερωτήσεις μου για τον υπολογιστή. Ναι. Έλα το λίγο πρόσωπο σου είχε σωτηράσει. Λοιπόν. Και δίνω ένα αρνητικό ψήφο στον Παναγιώτη, επειδή δεν λέω καλό είναι το παιδί, αλλά θέλω τα 50 εκατομμύρια για πάρτι μου. Και νομίζω ότι αυτός είναι ο μόνος που μπορεί να με συναγωνιστεί. Ναι, αυτά Big Brother, καλά Χριστούγεννα και πρωτοχρονιά με τα εκατομμύρια μου. Καλά Χριστούγεννα, τελειώσαμε.